Γεια σας! Για όσοι δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Αντώνης Μπατής και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για θέματα που αφορούν τον χώρο της ψυχολογίας. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για την ομορφιά και για κάποιες έρευνες που έχουν γίνει πάνω σε αυτό το θέμα. Είναι η ομορφιά κάτι το υποκειμενικό? Είναι η αντίληψή μας για την ομορφιά θέμα κοινωνικών επιρροών ή μήπως υπάρχει μια εξελικτική και πανανθρώπινη βάση για το πώς αντιλαμβανόμαστε το κατά πόσο κάποιο άτομο είναι όμορφο? Πάμε να απαντήσουμε σε αυτά τα ερωτήματα αμέσως μετά την εισαγωγή του βίντεο. Πριν ξεκινήσω να ανακοινώσω τα αυτονόητα, η ομορφιά και η ελκυστικότητα είναι κάτι σύνθετο και με υποκειμενικές πλευρές. Συμπεριλαμβάνει την εμφάνισή μας, τις αξίες μας, τις στάσεις μας και τον χαρακτήρα μας, τον τρόπο με τον οποίο κινούμαστε και εκφραζόμαστε, ακόμα και τα πιστεύω μας. Για παράδειγμα, σε όλους έχει τύχει σίγουρα να γνωρίσουμε κάποιο άτομο που αρχικά μας άρεσε και μετά από μια συζήτηση μαζί του αλλάξαμε παντελώς άποψη και δεν το θεωρούσαμε πλέον ελκυστικό. Ή και το αντίθετο. Ωραία. Τώρα που το ξεκαθαρίσαμε, πάμε στο ψητό. Μέσα από πολλές μελέτες στο χώρο, οι ειδικοί έχουν καταλήξει ότι η πρωτοτυπικότητα στα χαρακτηριστικά του προσώπου μας, η συμμετρία μεταξύ αυτών των χαρακτηριστικών και ο σεξουαλικός δημορφισμός παίζουν σημαντικό ρόλο στο κατά πόσο αντιλαμβανόμαστε ως ελκυστικό κάποιο άτομο. Επομένως, έχουμε τρία στοιχεία, τα οποία θα εξηγήσουμε αμέσως τώρα. Το πρώτο είναι η πρωτοτυπικότητα του προσώπου μας. Δηλαδή, το αν διάφορα χαρακτηριστικά του προσώπου μας, όπως το αυτί μας, η μύτη μας, τα μάτια μας κτλ. Είναι αυτό που θεωρούμε πρωτοτυπικό στο είδος μας. Ή με πιο απλά λόγια, αυτό το οποίο λέμε ότι είναι normal. Για παράδειγμα, σε αυτές τις φωτογραφίες έχουμε δύο αυτιά. Το δεξί δεν είναι το μέσο αυτί, ενώ το αριστερό είναι το μέσο αυτί σε έναν ανθρώπινο πληθυσμό. Τώρα, το δεύτερο είναι η συμμετρία και έχει να κάνει με το κατά πόσο η μία πλευρά του προσώπου μας ή του σώματός μας είναι σε συμμετρία με την άλλη πλευρά. Δείτε για παράδειγμα σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Στην αριστερή το σαγόνι αυτού του ατόμου δεν είναι συμμετρικό, ενώ στη δεξιά είναι. Και το τρίτο και μη εξαιρεταίο είναι ο σεξουαλικός δημορφισμός, όπου στο ζωικό βασίλειο είναι η μορφολογική διαφορά μεταξύ του αρσενικού και του θηλυκού. Στην προκειμένη περίπτωση είναι η μορφολογική διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών και συμπεριλαμβάνει διαφορές στις αναλογίες και σε άλλα δευτερεύοντα χαρακτηριστικά μεταξύ των δύο φύλων. Δείτε για παράδειγμα αυτές τις φωτογραφίες. Οι άνδρες είναι κατά μέσο όρο ψηλότεροι από τις γυναίκες, με περισσότερη μυϊκότητα και ευρύτερο άνοιγμα πλατών. Έχουν πιο γωνιώδη χαρακτηριστικά προσώπου και γενικότερα μεγαλύτερο κρανίο. Η τεστοστερόνη και άλλες βιολογικές διαδικασίες στους άνδρες διεγείρουν την ανάπτυξη της γνάθου, των ζυγωματικών, της τριχοφυΐας, του προσώπου και του σώματος και άλλων χαρακτηριστικών. Αντίστοιχα, οι γυναίκες έχουν άλλα χαρακτηριστικά, όπως λιγότερη τριχοφυΐα, πιο γλυκά χαρακτηριστικά προσώπου και γενικότερα κατά μέσο όρο είναι σωματικά μικρότερες από τους άντρες. Έχουν συνήθως ευρύτερη λεκάνη και μεγαλύτερο στήθος, χαρακτηριστικά που φυσικά συνδέονται με την βιολογική ικανότητα της γυναίκας να γεννάει. Οι προτιμήσεις των γυναικών στρέφονται προς πιο άρενοπα πρόσωπα και σώματα, ειδικότερα κατά την διάρκεια της γόνιμης φάσης του εμμηνορροϊκού κύκλου. Αντίστοιχα, οι άνδρες στρέφονται προς πιο θηλυκά χαρακτηριστικά, όπως γλυκά χαρακτηριστικά προσώπου, μεγάλα μάτια σε σχέση με το πρόσωπο, κόκκινα και σαρκώδη χείλη και σώμα σχήμα κλεψίδρας. Τώρα, αφού ξεκαθαρίσαμε αυτές τις έννοιες, πάμε να δούμε πώς ακριβώς οι επιστήμονες προσπάθησαν να τεστάρουν το αν αυτοί οι παράγοντες επηρεάζουν ή όχι την αντίληψή μας για το τι είναι όμορφο και ελκυστικό για τους ανθρώπους.
Μια κλασική μελέτη που έχει επαναληφθεί ανά τον κόσμο και τα χρόνια, δίνοντας πάντα τα ίδια αποτελέσματα, είναι η εξής. Ερευνητές παίρνουν φωτογραφίες προσώπων, γυναικών και ανδρών και τις εισάγουν σε έναν υπολογιστή, σε ένα πρόγραμμα που αποδίδει μια εικόνα ενός προσώπου που έχει τα χαρακτηριστικά του μέσου όρου, θα λέγαμε, των χαρακτηριστικών των ανθρώπων των οποίων τις φωτογραφίες εισήγαγαν προηγουμένως. Κοιτάξτε για παράδειγμα αυτή την εικόνα που έχει γίνει ένας ψηφιακός συνδυασμός μεταξύ δύο γυναικείων προσώπων. Φανταστείτε λοιπόν αυτή τη διαδικασία να γίνεται με τον συνδυασμό δεκάδων προσώπων. Σε αυτή την περίπτωση το αποτέλεσμα θα ήταν κάτι σαν αυτό που βλέπετε σε αυτήν εδώ τη φωτογραφία. Αφού λοιπόν δημιουργήθηκαν αυτές οι σύνθετες εικόνες, οι ερευνητές ζήτησαν από τους εθελοντές να αξιολογήσουν ποιο πρόσωπο είναι κατά τη γνώμη τους πιο ελκυστικό. Σε εσάς αλήθεια, ποιο πρόσωπο φαίνεται πιο ελκυστικό? Στην πλειοψηφία τους τα άτομα κρίνουν ως πιο ελκυστικά τα πρόσωπα των σύνθετων φωτογραφιών, που σε αυτή την περίπτωση είναι το δεξί πρόσωπο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Κάποιοι μπορεί να πούν ότι είναι ζήτημα κοινωνικών επιρροών, μόδας και κοινωνικο-ιστορικού πλαισίου. Όμως αυτή η θεωρία αμφισβητήθηκε, διότι ακόμα και τα βρέφη που δεν έχουν ακόμα κοινωνικές επιρροές δείχνουν να προτιμούν τα πιο πρωτοτυπικά πρόσωπα έναντι των λιγότερο πρωτοτυπικών. Παρατηρούμε λοιπόν ότι το βλέμμα των μωρών εστιάζει και παρατηρεί για περισσότερο χρόνο και με περισσότερο ενδιαφέρον αρμονικότερα πρόσωπα. Αυτό το διαπιστώνουμε καταγράφοντας την κίνηση και την εστίαση των ματιών του βρέφους όταν κοιτάει ένα άλλο πρόσωπο. Ακόμα αυτή η τάση του ανθρώπου στη βρεφική ηλικία δεν περιορίζεται μόνο στα φυσικά πρόσωπα. Σε μελέτες όπου έχουν γίνει έχουν παρατηρηθεί ότι βρέφοι προτιμούν να παίζουν για περισσότερο χρόνο με τις ομορφότερες κούκλες παρά με εκείνες που είναι λιγότερο όμορφες. Όπου όμορφο, όπως είπαμε πριν, καθορίζεται από τις μελέτες ως το πρωτοτυπικό, το συμμετρικό και ο σεξουαλικός δημορφισμός. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ενήλικες ως προς το βρέφος, όπου συν της άλλης παρατηρούμε δυστυχώς ότι αρκετοί γονείς δείχνουν ιδιαίτερη φροντίδα στα παιδιά που είναι πιο ελκυστικά. Ακόμα σε άλλες έρευνες έχουμε παρατηρήσει με τη χρήση fMRI ότι στην θέα ενός όμορφου προσώπου ενεργοποιούνται στον εγκέφαλό μας συστήματα που είναι υπεύθυνα για την επιβράβευση. Τα ίδια που ενεργοποιούνται όταν κερδίζουμε ένα έπαθλο, χρήματα ή γενικά όταν νιώθουμε ότι εκλαμβάνουμε κάτι το οποίο μας ευχαριστεί. Αυτό το σύστημα λέγεται μετεχμιακό σύστημα ή αλλιώς limbic system. Ακόμα η επανελειμμένη έκθεση σε ένα πολύ όμορφο πρόσωπο ή απλά όμορφο πρόσωπο μας κάνει να το βλέπουμε ως ακόμα πιο όμορφο με το πέρασμα του χρόνου. Ενώ η επανελειμμένη έκθεση σε ένα μη ελκυστικό πρόσωπο δεν έχει το ίδιο αποτέλεσμα. Τα πειράματα αυτά είναι διαπολιτισμικά και πάντα μας δίνουν τα ίδια αποτελέσματα ανά τον κόσμο. Μια στιγμή όμως, αν είναι έτσι, γιατί βλέπουμε ανά τον κόσμο και ιστορικά τόσο μεγάλες αποκλίσεις στην αντίληψή μας για το τι είναι όμορφο? Δείτε για παράδειγμα αυτές τις φωτογραφίες που απεικονίζουν ανθρώπους διαφόρων φυλών. Είναι η ομορφιά μια προγραμματισμένη αντίληψη με εξελικτικές ρίζες που σκοπό έχει τον προσανατολισμό του ατόμου στην επιλογή συντρόφου με καλά γονίδια, όπως υποστηρίζουν οι εξελικτικές θεωρίες, ή είναι θέμα πολιτισμικών προτιμήσεων? Τα βρέφη, οποιασδήποτε φυλής ανά τον κόσμο, έχουν το ίδιο νευρολογικό setup, το οποίο και τους οδηγεί πάντα στο να έλκονται περισσότερο από πρόσωπα πιο πρωτοτυπικά και συμμετρικά. Όμως σε αυτά τα κοινωνικά πλαίσια, για λόγους κοινωνικού στάτους, ιεραρχίας, εθήμων ή άλλων παραγόντων, τα άτομα διαφοροποιούνται εμφανισιακά σε ριζικό βαθμό. Και αυτό γιατί μέσα από την εμφάνισή τους θέλουν να δηλώσουν κάτι. Για παράδειγμα, κάποιο τατουάζει κάποια ουλή στο σώμα μπορεί να δηλώσει σε μια φυλή τον αριθμό των ατόμων που κάποιος έχει σκοτώσει στη μάχη, ή μπορεί να δηλώσει από ποια σεβαστή οικογένεια προέρχεται κάποιος, ή το βαθμό τον οποίο έχει σε σχέση με άλλους στρατιώτες στη φυλή του. Στο δυτικό κόσμο κάνουμε το ίδιο, αλλά με άλλους τρόπους. Για παράδειγμα, το Rolex ή τα κλειδιά ενός αυτοκινήτου εκλαμβάνονται ως σημάδια οικονομικής άνεσης και κατ' επέκταση δύναμης και ανεξαρτησίας του ατόμου στην κοινωνία. Ή τα
διακριτικά και τα παράσημα στο στρατό, για παράδειγμα, όπου δηλώνουν τη θέση καθενός στην ιεραρχία του στρατού. Είναι κάτι παρόμοιο. Το άτομο που θα μεγαλώσει σε μια τέτοια φυλή θα προσαρμοστεί σε αυτά τα πρότυπα μεγαλώνοντας και έτσι η αντίληψή του για το τι είναι ελκυστικό θα διαφέρει εν τέλει από τη δική μας. Παρ' όλα αυτά η πρωτοτυπικότητα θα συνεχίσει να είναι το σημείο αναφοράς, καθώς το ελκυστικότερο για εκείνον άτομο θα είναι το άτομο που είναι πιο κοντά στο πρωτοτυπικό άνδρα ή γυναίκα της φυλής του. Δηλαδή από την φυλή στην οποία ανήκει το άτομο, αν πάρουμε 100 φωτογραφίες ανδρών ή γυναικών και τις βάλουμε στον υπολογιστή και μας βγάλει μια σύνθετη εικόνα με τα μέσα χαρακτηριστικά των προσώπων της φυλής, θα προκύψει μια εικόνα ενός ανθρώπου που συνήθως θα αξιολογείται ως πιο όμορφη από ένα μεμονωμένο πρόσωπο της φυλής. Ειδικά αν αυτό έχει μια συμμετρία προσώπου που απέχει πολύ από το μέσο πρόσωπο της φυλής του. Μια διαρευνητική ερμηνεία είναι ότι οι άνθρωποι είμαστε εξελικτικά καλωδιωμένοι να εντοπίζουμε τα άτομα με καλά γονίδια, τα οποία και συσχετίζονται με την πρωτοτυπικότητα, τη συμμετρία και την αρμονικότητα των χαρακτηριστικών. Οι έρευνες δείχνουν λοιπόν ότι όσο πιο πρωτοτυπικό είναι ένα πρόσωπο, τόσο περισσότερο το άτομο αξιολογείται ως ωραίο, υγιές, έξυπνο, κοινωνικά επιδέξιο κτλ. Νευρολογικά αυτό που στην πραγματικότητα κάνει αυτόματο ο εγκέφαλός μας είναι ότι καταγράφει, θα λέγαμε, την γεωμετρία που έχουν τα πρόσωπα των ανθρώπων γύρω του, όπως ένας υπολογιστής καταγράφει τα στοιχεία σε μία βάση δεδομένων. Έτσι λοιπόν βγάζει, θα λέγαμε, μία μέση πρωτοτυπική αναπαράσταση του μέσου ανδρικού και γυναικείου προσώπου. Όσο περισσότερο κάποιος ταιριάζει σε αυτή την αναπαράσταση, τόσο ελκυστικότερος μας φαίνεται. Σύμφωνα με τους εξελικτικούς ψυχολόγους, έχουμε μία γενετική προδιάθεση που μας παραπέμπει στην ανίχνευση της πρωτοτυπικότητας. Και ο λόγος γι' αυτό πιθανότητα είναι ότι πιο πρωτοτυπικά πρόσωπα και σώματα σχετίζονται με μία καλύτερη ψυχική και σωματική υγεία. Όσο αφορά την ιδανική απόσταση μεταξύ ματιών και στόματος, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, δηλαδή από το σημείο Α στο σημείο Β, στη φωτογραφία πρέπει να είναι περίπου το 36% του συνολικού μήκους του προσώπου, δηλαδή από το σημείο C στο σημείο D. Και η απόσταση μεταξύ των ματιών μας από το E στο F, ιδανικά πρέπει να είναι το 46% του συνολικού πλάτους του προσώπου μας, που είναι από το G μέχρι το H. Και όσο αφορά την σωματική διάπλαση, όπως είπαμε και πριν, η πλειοψηφία των ανδρών ανά τον κόσμο και περισσότερο ακόμα στις δυτικές κοινωνίες προτιμούν μια σιλουέτα τύπου κλεψίδρας, πιθανότητα γιατί υποδηλώνει καλή υγεία και γονιμότητα στις γυναίκες. Και οι γυναίκες προτιμούν στους άνδρες μια σιλουέτα τύπου ανάποδο τρίγωνο, όπως βλέπετε και στις φωτογραφίες. Στην εξελικτική ψυχολογία, η φυσική επιλογή του Δαρβίνου μας δίνει μια πιθανή εξήγηση. Τα άτομα που επέλεγαν συντρόφους με αυτά τα κριτήρια είχαν μεγαλύτερη αναπαραγωγική επιτυχία από τα άτομα που δεν είχαν αυτά τα αναπαραγωγικά κριτήρια. Τώρα, είναι αυτός ο σωστός τρόπος για να κρίνουμε με αξιοπιστία ποιος έχει καλά γονίδια? Όχι, δεν είναι. Γιατί πολύ απλά πολλές παθολογίες δεν είναι εμφανείς στην εξωτερική μας εμφάνιση. Να σας θυμίσω ότι εδώ μιλάμε για συσχετίσεις μεταξύ μεταβλητών. Συσχέτιση δεν σημαίνει αιτιακή σχέση μεταξύ δύο πραγμάτων. Σημαίνει απλά ότι η συχνότητα δύο μεταβλητών, σε αυτή την περίπτωση η μη πρωτοτυπικότητα και η υγεία, συσχετίζονται με κάποιον τρόπο. Ένα πρωτοτυπικό σώμα και πρόσωπο συσχετίζεται λοιπόν με μια καλύτερη ψυχική και σωματική υγεία από ότι ένα άτομο με μια δομή σώματος και προσώπου πολύ διαφορετική από αυτή του μέσου ατόμου. Πάρτε για παράδειγμα το BMI, Body Mass Index. Για την πλειοψηφία των ατόμων, το ελκυστικότερο σώμα είναι σε αυτή την normal περιοχή που βλέπουμε στη φωτογραφία με πράσινο. Να πούμε επίσης ότι η παχυσαρκία, όπως και η ανορεξία, σχετίζεται με μια πληθώρα προβλημάτων στη σωματική και στην ψυχική υγεία. Αυτά τα σχήματα σώματος στην normal περιοχή θεωρούμε ότι είναι και η πιο ρεαλιστική μέση απεικόνηση του ανθρώπινου είδους. Η επιλογή ενός συντρόφου όπου τα χαρακτηριστικά της εμφάνισής του δεν αποκλίνουν πάρα πολύ από το μέσο όρο, είναι πιο πιθανό να κληροδοτήσει
στα παιδιά μας καλά γονίδια που με την σειρά τους θα αυξήσουν την πιθανότητα μιας μακροχρόνιας διαιώνισης του γονιδιακού μας μοτίβου, σύμφωνα πάντα με την εξελικτική ψυχολογία. Ακόμα, σύντροφοι με καλά γονίδια είναι πιθανότερο να ζήσουν περισσότερο στο πλάι μας. Και αυτό ειδικά στο μακρινό παρελθόν, όπου για χιλιετίες οι άνθρωποι πολεμούσαν για να επιβιώσουν καθημερινά, ήταν πολύ σημαντικό για την επιβίωσή τους. Εν κατακλείδη, από την βιβλιογραφία βλέπουμε ότι η εξωτερική εμφάνιση είναι ένα σημαντικό στοιχείο για την αρχική τουλάχιστον έλξη και εν μέρει υπάρχει εξελικτική και πανανθρώπινη βάση σε αυτό. Κάποιος από εσάς όμως μπορεί να πει ότι αυτό δεν είναι απόλυτο και ότι από κουλτούρα σε κουλτούρα τα πρότυπα ομορφιάς αλλάζουν. Και ότι σε ορισμένες κοινωνίες ένας άνδρας ή μια γυναίκα με υψηλότερο δείκτη λιπιδικής μάζας θεωρείται πιο ελκυστικός σύντροφος. Και αυτό, μολονότι είναι αλήθεια, δεν κάνει τίποτα άλλο και από το να επιβιώνει την εξελικτική θεωρία. Για σκεφτείτε το για λίγο. Στις κουλτούρες ή τις ιστορικές εποχές όπου το πάχος ήταν ή είναι ένα ελκυστικό χαρακτηριστικό, ίσως είναι επειδή υποδηλώνει πόρους και κοινωνικό στάτους. Σε κοινωνίες με πιο αντίξωες συνθήκες ζωής, οι άνδρες προτιμούν τις γυναίκες τους πιο βαριές και το αντίστροφο. Και στις δύο περιπτώσεις όμως η επιλογή έχει έναν κοινό παρονομαστή, την καλύτερη εξασφάλιση της επιβίωσης και διαιώνισης του είδους. Σε πιο πρωτόγονες φυλές είναι υπέρ της επιβίωσής μας να είμαστε βαρύτεροι, δυνατότεροι και με μεγαλύτερα ενεργειακά ντεπόζιτα, διότι ζούμε σε περιόδους όπου η τροφή μπορεί να μην είναι διαθέσιμη για κάποιο χρονικό διάστημα. Στην Αιθιοπία, για παράδειγμα, ένας άνδρας 90 ή 100 κιλών, σε σχέση με το μέσο όρο των ανδρών της φυλής του, στην οποία οι άνδρες είναι 75 με 80 κιλά, είναι πιθανότερο να εκλαμβάνεται από το αντίθετο φύλο και από τον κοινωνικό του περίγυρο ως πιο ελκυστικός. Από εξελικτικής σκοπιάς, αυτό ίσως συμβαίνει διότι ο μεγαλύτερος σωματικός όγκος παραπέμπει στο ότι έχει περισσότερους πόρους, όπως κατσίκες και άλλα ζώα, ή ότι είναι καλύτερος κυνηγός, ή ότι σε μία μάχη με κάποιον άλλον άνδρα για να προστατεύσει την οικογένειά του, είναι πιο πιθανό να κερδίσει. Αντιθέτως, στις δυτικές κοινωνίες, όπου δεν τίθεται θέμα ασιτείας, η αποθήκευση λίπους δεν εκλαμβάνεται ως κάτι το ελκυστικό, διότι δεν πρόκειται να σου χρειαστεί, γιατί δεν πρόκειται να μείνεις χωρίς φαγητό για μία εβδομάδα. Ούτε υποδηλώνει ότι έχεις ηγετικές ικανότητες ή ότι είσαι καλός και οξυδεργής κυνηγός. Υποδηλώνει ότι σε έναν κόσμο γεμάτο πόρους, το άτομο καταναλώνει περισσότερη τροφή από αυτή που χρειάζεται και μειώνει το προσδόκιμο ζωής του λόγω των προβλημάτων υγείας που έρχονται μαζί με την παχυσαρκία και την κατανάλωση επεξεργασμένων τροφών που έχουν πολλά συντηρητικά και τοξίνες. Σε πιο πρωτόγονες κοινωνίες, τα αρνητικά της παχυσαρκίας, όπως η μείωση του προσδόκιμου της ζωής, δεν είναι τόσο άμεσο πρόβλημα όπως ο κίνδυνος θανάτου από την πείνα και τις κακουχίες. Γι' αυτό σε μια ιεραρχική πυραμίδα, τα υπέρ του να έχεις παραπάνω λίπος υπερνικούν τα κατά. Ακόμα σε αυτές τις κοινωνίες, το να είσαι υπέρβαρος έχει ένα πλατό πολύ μικρότερο από αυτό των δυτικών κοινωνιών, λόγω του τρόπου ζωής των ατόμων. Δηλαδή, κάποιο άτομο μπορεί να έχει 15 κιλά παραπάνω από το κανονικό του, αλλά όχι 100 κιλά παραπάνω, όπως συμβαίνει με κάποιες φορές στο δυτικό κόσμο. Ακόμα σε αυτές τις τριμπού δεν αξιολογείται μόνο ο όγκος του σώματος, αξιολογείται η συνολική εικόνα του σώματος και η υφή του. Δηλαδή, κατά πόσο το σώμα είναι σκληρό στην υφή όταν πιάνεις τους μυς του ατόμου, καθώς επίσης και η ικανότητα του ατόμου να κινείται και να χορεύει με το σωματικό του όγκο. Θα σας βάλω τα σχετικά link με τα ανάλογα ντοκιμαντέρ πάνω σε αυτές τις φυλές. Τώρα, το χαρακτηριστικό το οποίο μένει αμετάβλητο είναι ότι και στις δύο περιπτώσεις γοητευτικό στο σύντροφό μας είναι αυτό το οποίο τον κάνει πιο χρήσιμο για την επιβίωση της οικογένειας της οποίας πιθανόν θα δημιουργήσουμε μαζί του. Κλείνοντας, να πω ότι προσωπικά πιστεύω ότι η εσωτερική μας ομορφιά είναι σημαντικότερη, γιατί έχει τον τελευταίο λόγο στις διαπροσωπικές μας σχέσεις. Είναι αυτή που μας κάνει να δούμε κάποιον που αρχικά μας φαινόταν όμορφος ως άσχημο και το αντίθετο. Ενώ η εξωτερική μας εμφάνιση είναι προορισμένη να ξεφτύσει με τα χρόνια, η εσωτερική ομορφιά μας μπορεί να ανθίσει αν επιδιώξουμε την εξέλιξη και καλλιέργεια του εσωτερικού μας εαυτού.
Πείτε μου στα σχόλια ποιες είναι οι σκέψεις σας για αυτές τις μελέτες στην ψυχολογία και τι πιστεύετε εσείς οι ίδιοι πάνω στο θέμα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα κλικ στο καμπανάκι και μια εγγραφή στο κανάλι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις όταν βγαίνουν καινούργια βίντεο. Παραλίγο να το ξεχάσω, κάντε και ένα like για να καταλαβαίνει ο αλγόριθμος του YouTube ότι το βίντεο σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου και σε αυτό το βίντεο. Μέχρι το επόμενο, να είστε καλά.